Οδηγείται και ο Sonic. Πάμε για την εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας. Έχει δοθεί εκκίνηση, καλή εκκίνηση για τον Maverick που θέλει να διεκδικήσει την πρωτοπορία. Έρχεται όμως και ο Σερούτη εσωτερικά να είναι κοντά. Όμως ο Maverick θα οδηγήσει την υποδρομία. Σερούτη τοποθετείται στη δεύτερη θέση. Ο Καρλομάγνος εξωτερικά. Πιο πίσω η Ολάνθιση που έχει καλή εκκίνηση σήμερα. Ακόμη πιο μέσα τρέχει ο Τσακιτζής, ο Sonic, Κασπαζιά και Challenge Man Maverick μπροστά. Είναι δύο μήκοι από τον Σερούτη. Πιο έξω η Ολάνθιση σε καλή θέση. Εσωτερικά είναι ο Sonic, ο Τσακίτζης, ο Καρλό Μάγνος, η Γκασπαζιά, Maverick μπροστά, Σερούτη και ο Λάνθιστη σε καλή θέση. Και ο πίσω εσωτερικά είναι ο Sonic, απ' έξω ο Καρλό Μάγνος, ακόμη πιο έξω η Γκασπαζιά. Στην μέση ο Τσακίτζης έμεινε τελευταίος ο Challenge Man με τον Maverick. 1,5 μήκος 1 τώρα από την Ολάνθιστη που περνά στη δεύτερη θέση κοντά στο 800. Η Γκασπαζιά κάνει την εμφάνισή της εξωτερικά. Πιο πίσω είναι ο Καρλό Μάγνος, ο Sonic στην εσωτερική, στο 700. Maverick, 1,5 μήκος από την Ολάνθη στην Γκασπαζιά και αυτή με δυνάμεις στην τρίτη θέση, ακόμη πιο πίσω από υπάλληλα, κοντά στο 500. Maverick, Ολάνθη στην πιέζει, πιέζει και η Γκασπαζιά και πλησιάζουν και ο πίσω ο Κάρλο Μάγνος και ο Τσακίτζη στο 400. Maverick μπροστά, Ολάνθη στην και η Γκασπαζιά συνεχίζουν να τον καταδιώκουν και ο πίσω είναι ο Κάρλο Μάγνος και ο Τσακίτζη με τον Maverick να μπαίνει πρώτο στην ευθεία. 3-4 μήκη, η Γκασπαζιά περνά στη δεύτερη θέση και θέλει να τον καταδιώξει. Maverick έχει πλεονέκτημα, η Γκασπαζιά προσπαθεί να καλύψει. Ο Maverick έχει όμως το πλεονέκτημα το οποίο είναι στα 4-5 μήκη από την Γκασπαζιά. Ο Maverick είναι δυνατός, είναι 4 μήκη σταθερά και ανοίγει κι άλλο τη διαφορά τώρα. Ο Maverick από την αρχή στην πρωτοπορία σε μια πανεύκολη νίκη. Η Γκασπαζιά, ο Λάνθιστη και Κάρλο Μάγνος. Πανεύκολη επικράτηση για τον Maverick. Ο οποίος πολλές δυνάμεις σήμερα οδήγησε και στον ρυθμό του. Άνοιξε τη διαφορά αρκετά στο τέλος, κέρδισε πολύ εύκολα. Βλέπουμε. Γκασπαζιά πολύ καλή εμφάνιση στη δεύτερη θέση. Ο Λάνθιστη και Καρλομάγνος.